Δυσίωνο προβλέπεται το μέλλον των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, όπως δείχνουν τα στοιχεία έρευνας του Ινστιτούτου της Γενικής Νομοσπονδίας Επαγγελματοβιοτεχνών Ελλάδος. Ο πρόεδρος των Επαγγελματοβιοτεχνών Ομιλάρισσας, κ. Κώστας Καγκελάρης, ζητά από το κράτος να δώσει κίνητρα στις μεταποιητικές επιχειρήσεις για να μην χαθούν και άλλες θέσεις εργασίας, σημειώνοντας πως από το φθινόπωρο η κρίση θα μεγαλώσει περισσότερο. Καταγράφεται σήμερα στην πόλη μας μεγάλος αριθμός ανεργίας. Θα πρέπει η πολιτική που θα εφαρμοστεί από εδώ και πέρα δεν είναι να στηριχθεί το εμπόριο έξω. Είναι να δημιουργηθούν μεταποιητικές επιχειρήσεις, να απορροφήσουν τον άνεργο εργαζόμενο για να αρχίσει να πέφτει και χρήμα. Γιατί φτάσαμε 12 με 13% η ανεργία στο νομό μας. Ήδη στο ιστορικό κέντρο της Λάρισσας περισσότερα από 180 καταστήματα έχουν βάλει λουκέτο και έπονται κι άλλα. Ενώ εκπρόσωποι των επαγγελματιών καλούν τους ιδιοκτήτες ακινήτων να ρίξουν τα ενίκια για να επιβιώσουν οι επιχειρήσεις. Το εμπορικό κέντρο έχουν κλείσει αρκετά καταστήματα. Και στην Κούμα και στην Ερμού. Η Βενιζέλο έχουν κλείσει το 50%. Γι' αυτό και αναφέρθηκα και σε θέματα ενοικίων. Δεν μπορεί 40 τετραγωνικά κατάστημα να ζητάει ο άλλος 4 και 5.000 ευρώ. Δεν μπορεί να ανταποκριθεί καμία επιχείρηση. Κάποτε είχαμε έτσι μια καλή κίνηση στην αγορά και υπήρχε και μπορούσαν να ανταποκριθούν. Σήμερα δεν υπάρχει θέμα. Θα πρέπει τα νίκια να φτάσουν το 40 με 50% και δεν είναι μεγάλος ο αριθμός. Για να μπορούν να στηριχθούν αυτές οι επιχειρήσεις και αν κάποια στιγμή βρούμε το δρόμο μας θα πάρουν και την αύξηση αυτή που χρειάζεται να πάρουν.